Μάθημα 1. Μαγειρική στο σπίτι. Μου αρέσει να μαγειρεύω στο σπίτι χρησιμοποιώντας φρέσκα υλικά. Κάνει πάντα ένα γεύμα ξεχωριστό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα φρέσκα υλικά όχι μόνο έχουν καλύτερη γεύση, αλλά είναι και πιο υγιεινά. Απολύτως. Μου αρέσει να επισκέπτομαι τις τοπικές αγορές για να μαζεύω εποχιακά προϊόντα για τα πιάτα μου. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η υποστήριξη των τοπικών αγροτών και η απόκτηση των πιο φρέσκων συστατικών είναι τόσο ικανοποιητική. Ναι. Επιπλέον, το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά μου επιτρέπει να πειραματιστώ με γεύσεις και τεχνικές. Μου αρέσει αυτό. Η μαγειρική μπορεί να είναι μια τόσο δημιουργική διέξοδος και είναι πάντα διασκεδαστικό να δοκιμάζεις νέες συνταγές. Στα σίγουρα. Γνωρίζατε ότι είναι επίσης σημαντικό να πίνετε πολύ νερό ενώ μαγειρεύετε? Ναι. Το να παραμένετε ενυδατωμένοι σας βοηθά να διατηρήσετε την ενέργειά σας, ειδικά όταν είστε απασχολημένοι στην κουζίνα. Ακριβώς. Ας προγραμματίσουμε μαζί μια μέρα μαγειρικής. Θα ήταν διασκεδαστικό να μοιραστείτε συνταγές και ιδέες. Μάθημα 2. Προετοιμασία για ταξίδι. Μεγάλος. Είμαστε οι επόμενοι στη σειρά. Έχετε πρόχειρα τα διαβατηριά μας? Ναι, το κάνω. Φρόντισα να τα κρατήσω σε ένα εύκολα προσβάσιμο σημείο για το ταξίδι μας. Αυτό είναι τέλειο. Το να έχουμε τα πάντα οργανωμένα θα μας βοηθήσει να ξεπεράσουμε τη διαδικασία του check-in. Απολύτως. Πάντα νιώθω πιο χαλαρή όταν ξέρω ότι έχω έτοιμα όλα τα απαραίτητα. Στα σίγουρα. Είναι οι μικρές λεπτομέρειες που μπορούν να κάνουν τα ταξίδια πολύ πιο ομαλά. Ναι. Και μην ξεχάσετε να ελέγξετε ξανά εάν χρειαζόμαστε πρόσθετα έγγραφα ή εισιτήρια. Καλό σημείο. Θα εκτελέσω γρήγορα τη λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Φοβερή ιδέα. Με τα πάντα προετοιμασμένα, μπορούμε να επικεντρωθούμε στο να απολαύσουμε το ταξίδι που έχουμε μπροστά μας. Ακριβώς. Είμαι ενθουσιασμένος για την περιπέτειά μας και ανυπομονώ να εξερευνήσουμε νέα μέρη μαζί. Μάθημα 3. Μεμονωμένοι ταξιδιώτες. Έχω ακούσει μερικές ιστορίες για μεμονωμένους ταξιδιώτες και συχνά υπογραμμίζουν τις απίστευτες εμπειρίες που έχουν. Ναι, το solo ταξίδι μπορεί να είναι ταυτόχρονα απελευθερωτικό και διαφωτιστικό. Επιτρέπει την αυτοανακάλυψη και την προσωπική ανάπτυξη. Ακριβώς. Νομίζω ότι όσοι ταξιδεύουν μόνοι βρίσκουν συχνά μια βαθύτερη σχέση με τα μέρη που επισκέπτονται. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως το να είσαι μόνος σου μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητες φιλίες και περιπέτειες. Ναι. Θαυμάζω όσους είναι αρκετά γενναίοι να εξερευνήσουν τον κόσμο μόνοι τους. Θέλει πολύ κουράγιο. Συμφωνώ. Σκεφτήκατε ποτέ να πάτε μόνοι σας σε ένα ταξίδι? Έχω. Νομίζω ότι θα ήταν μια καταπληκτική εμπειρία, αλλά είμαι επίσης λίγο διστακτικός. Αυτό είναι κατανοητό. Μπορεί να είναι εκφοβιστικό, αλλά είναι επίσης μια ευκαιρία να βγείτε από τη ζώνη άνεσή σας. Ναι. Ίσως κάποια μέρα να κάνω το βήμα και να ξεκινήσω μια solo περιπέτεια. Μάθημα 4. Συμβουλές για αγορές. Αυτό είναι μια καλή συμφωνία. Κάποια συμβουλή για μένα? Οριστικά. Συνιστώ να κάνετε μια λίστα εκ των προτέρων και να την τηρήσετε. Σας βοηθά να είστε συγκεντρωμένοι. Αυτό ακούγεται σαν ένα σταθερό σχέδιο. Αποτρέπει τις παρορμητικές αγορές και διατηρεί τον προϋπολογισμό σας υπό έλεγχο. Ακριβώς. Επιπλέον, σας εξοικονομεί χρόνο όταν ψωνίζετε επειδή γνωρίζετε ακριβώς τι χρειάζεστε.
Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα φροντίσω να οργανώσω τη λίστα μου ανά ενότητες για να διευκολύνω το κατάστημα. Αυτή είναι μια εξαιρετική τακτική. Θα βοηθήσει στον εξορθολογισμό των αγορών σας και θα ελαχιστοποιήσει το backtracking. Στα σίγουρα. Θα παρακολουθώ επίσης τις εκπτώσεις και τις εκπτώσεις πριν βγω. Ναι. Είναι πάντα καλή ιδέα να προγραμματίζετε εκ των προτέρων και να αξιοποιείτε στο έπακρο τον προϋπολογισμό σας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα πάω για ψώνια τώρα. Είναι υπέροχο να έχεις ένα σταθερό σχέδιο. Μάθημα 5. Προτιμήσεις γεύσης. Προτιμώ πιο ήπιες γεύσεις. Είναι συχνά πιο ευχάριστα για μένα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ο καθένας έχει διαφορετικές γευστικές προτιμήσεις και είναι σημαντικό να βρεις αυτό που αγαπάς. Ακριβώς. Θεωρώ ότι εκτιμώ τις λεπτότητες στα πιο ήπια πιάτα από τα υπερβολικά πικάντικα. Ναι. Οι πιο ήπιες γεύσεις μπορούν πραγματικά να αναδείξουν τη φρεσκάδα των συστατικών και να εξισορροπήσουν διαφορετικές γεύσεις. Νομίζω ότι είναι επίσης ωραίο να πειραματίζεσαι με βότανα και μπαχαρικά που ενισχύουν τις γεύσεις χωρίς να τις υπερισχύουν. Απολύτως. Η χρήση φρέσκων βοτάνων μπορεί να προσθέσει τόσα πολλά σε ένα πιάτο χωρίς να το κάνει πολύ έντονο. Στα σίγουρα. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας τρόπος για να ενσωματώσετε ήπιες γεύσεις στη μαγειρική σας? Μου αρέσει να φτιάχνω πιάτα με λεμόνι και βότανα. Προσθέτουν φωτεινότητα χωρίς να είναι συντριπτικά. Ακούγεται νόστιμο. Ας μοιραστούμε συνταγές που εστιάζουν σε αυτές τις πιο ήπιες γεύσεις και ας απολαύσουμε το μαγείρεμα μαζί. Μάθημα 6. Βιώσιμες νεοσύστατες επιχειρήσεις. Έχω διαβάσει για επιτυχημένες βιώσιμες startups τελευταία και είναι συναρπαστικό πως αλλάζουν το επιχειρηματικό τοπίο. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Οι βιώσιμες νεοσύστατες επιχειρήσεις δεν επικεντρώνονται μόνο στο κέρδος, αλλά λαμβάνουν υπόψη και τον αντίκτυπό τους στον πλανήτη. Ακριβώς. Ο καταιγισμός ιδεών που συμβάλλουν τόσο στο περιβαλλοντικό όσο και στο κοινωνικό καλό είναι τόσο σημαντικό αυτή τη στιγμή. Ναι. Νομίζω ότι είναι υπέροχο που πολλοί επιχειρηματίες δίνουν προτεραιότητα στη βιωσιμότητα στα επιχειρηματικά τους μοντέλα. Έχετε στο μυαλό σας κάποιες συγκεκριμένες startups που θαυμάζετε για τις προσπάθειές τους για βιωσιμότητα? Το κάνω. Θαυμάζω πραγματικά τις εταιρείες που χρησιμοποιούν ανακυκλωμένα υλικά ή προωθούν μηδενικά απόβλητα. Κάνουν πραγματική διαφορά. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις την καινοτομία σε συνδυασμό με την υπευθυνότητα. Θα μπορούσαμε ακόμη και να σκεφτούμε τις δικές μας ιδέες για μια βιώσιμη startup. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Τι θα γινόταν αν εστιάζαμε σε ένα φιλικό προς το περιβάλλον προϊόν που λύνει ένα κοινό πρόβλημα? Αυτό ακούγεται τέλειο. Ας σκεφτούμε τις καθημερινές προκλήσεις και πώς μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε με βιώσιμο τρόπο. Μάθημα 7. Λύσεις στέγασης. Με τον αυξανόμενο πληθυσμό, πώς μπορούμε να παρέχουμε σπίτια για όλους, ειδικά εφόσον οι Αμερικανοί είναι περισσότεροι από τους Καναδούς? Αυτή είναι μια σημαντική πρόκληση. Χρειαζόμαστε καινοτόμες λύσεις στέγασης που να μπορούν να καλύψουν αυτήν την αυξανόμενη ζήτηση. Ακριβώς. Πιστεύω ότι πρέπει να δοθεί έμφαση σε οικονομικά προσιτή στέγαση που να είναι βιώσιμη και προσβάσιμη. Ναι. Είναι σημαντικό να δημιουργηθούν κοινότητες όπου όλοι έχουν ένα ασφαλές μέρος για να ζήσουν, ανεξάρτητα από το εισόδημά τους. Τι πιστεύετε για τα μικροσκοπικά σπίτια ως πιθανή λύση? Φαίνεται να κερδίζουν δημοτικότητα. Τα μικροσκοπικά σπίτια είναι μια φανταστική ιδέα. Προωθούν τον μινιμαλισμό και μπορούν να κατασκευαστούν γρήγορα για να αντιμετωπίσουν τις ελλείψεις κατοικιών.
Επιπλέον, έχουν μικρότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα, το οποίο ευθυγραμμίζεται με τις πρακτικές βιώσιμης διαβίωσης. Απολύτως. Θα πρέπει να διερευνήσουμε περισσότερες έννοιες όπως αυτή και να εξετάσουμε πώς θα μπορούσαν να εφαρμοστούν σε μεγαλύτερη κλίμακα. Θα μου άρεσε πολύ. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πώς μπορούμε να συμβάλλουμε στην επίλυση αυτών των σημαντικών ζητημάτων. Μάθημα 8. Ευκαιρίες του Λας Βέγκας. Έχω ακούσει ότι η παράσταση στο Λας Βέγκας μπορεί να είναι αρκετά προσοδοφόρα, ειδικά επειδή η αμοιβή εκεί είναι καλή. Αυτό είναι αλήθεια. Το κοινό στο Λας Βέγκας είναι συχνά πολύ ευγνώμων, καθιστώντας το ένα εξαιρετικό μέρος για διασκεδαστές. Ακριβώς. Νομίζω ότι η ατμόσφαιρα εκεί πραγματικά ενισχύει την εμπειρία τόσο για τους ερμηνευτές όσο και για το κοινό. Ναι. Ο ενθουσιασμός της πόλης μπορεί να δημιουργήσει αξέχαστες στιγμές κατά τη διάρκεια των παραστάσεων. Έχετε σκεφτεί ποτέ να εμφανιστείτε εκεί? Έχω. Θα ήταν συναρπαστικό να συμμετέχω σε μια τόσο ζωντανή σκηνή ψυχαγωγίας. Οριστικά. Επιπλέον, η ποικιλία των παραστάσεων σημαίνει ότι υπάρχει κάτι για όλους, κάτι που είναι μια εξαιρετική ευκαιρία. Νομίζω ότι ο συνδυασμός ταλέντου με τον κατάλληλο χώρο μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικές εμπειρίες για τους καλλιτέχνες. Απολύτως. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε τα ενδιαφέροντά μας και να δούμε αν μπορούμε να βρούμε έναν τρόπο να ενσωματώσουμε την απόδοση στη ζωή μας. Είμαι όλος μέσα. Θα ήταν διασκεδαστικό να συνεργαστούμε σε ένα έργο που αναδεικνύει τη δημιουργικότητά μας. Μάθημα 9. Λήψη φωτογραφιών για αναφορά. Οριστικά. Ας τραβήξουμε επίσης φωτογραφίες από αυτό που μας αρέσει ως αναφορά. Θα μας βοηθήσει να θυμηθούμε αργότερα τις ιδέες μας. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Οι οπτικές αναφορές μπορούν πραγματικά να πυροδοτήσουν τη δημιουργικότητα και την έμπνευση. Ακριβώς. Μερικές φορές η θέαση μιας εικόνας μπορεί να σας υπενθυμίσει το συναίσθημα ή την ιδέα που θέλετε να αποτυπώσετε. Ναι. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να τεκμηριώσουμε το ταξίδι μας και τα πράγματα που μας έχουν απήχηση. Νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε ένα κολάζ από τις αγαπημένες μας εικόνες για να εμπνεύσουμε περαιτέρω τα έργα μας. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Θα μπορούσε να χρησιμεύσει ως οπτικός πίνακας διάθεσης για οτιδήποτε αποφασίσουμε να δουλέψουμε. Ναι. Ας φροντίσουμε να έχουμε τα τηλέφωνα μας εύχρηστα, ώστε να μπορούμε να τραβήξουμε φωτογραφίες όποτε μας τραβάει κάτι το μάτι. Απολύτως. Ανυπομονώ να αρχίσουμε να συλλέγουμε ιδέες και εμπνεύσεις μαζί. Και εγώ. Αυτός θα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ενισχύσουμε τη δημιουργικότητα και τη συνεργασία μας. Μάθημα 10. Κατάσταση κλήσεων έκτακτης ανάγκης. Είναι ανησυχητικό το ότι έκαναν 30 κλήσεις έκτακτης ανάγκης στην αστυνομία, καμία από τις οποίες δεν οδήγησε σε επίσημες κατηγορίες μετά τα επεισόδια. Ναι, αυτό είναι πολύ ανησυχητικό. Εγείρει ερωτήματα σχετικά με την αποτελεσματικότητα του συστήματος απόκρισης έκτακτης ανάγκης. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να διερευνηθεί γιατί αυτές οι κλήσεις δεν κατέληξαν σε απτές ενέργειες. Συμφωνώ. Η κατανόηση του πλαισίου πίσω από κάθε κλήση θα μπορούσε να βοηθήσει στη βελτίωση των μελλοντικών απαντήσεων. Θα πρέπει να εξετάσουμε πώς να υποστηρίξουμε καλύτερα τα άτομα σε καταστάσεις κρίσης για την πρόληψη τέτοιων περιστατικών. Ναι. Η παροχή πόρων και υποστήριξης μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση ορισμένων από τα ζητήματα που οδηγούν σε επαναλαμβανόμενες κλήσεις. Νομίζω ότι τα προγράμματα ενημέρωσης της κοινότητας θα μπορούσαν να διαδραματίσουν ζωτικό ρόλο στην αντιμετώπιση αυτών των ανησυχιών. Απολύτως. Η συνεργασία με την κοινότητα μπορεί να ενισχύσει την εμπιστοσύνη και να βελτιώσει την επικοινωνία με τις αρχές επιβολής του νόμου.
Ας συνεχίσουμε να συζητάμε πώς μπορούμε να συμβάλλουμε σε θετικές αλλαγές στις κοινότητές μας. Μάθημα 11. Εμπειρίες πάνω από υλικά πράγματα. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να δίνουμε προτεραιότητα στις εμπειρίες έναντι των υλικών πραγμάτων. Δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις. Συμφωνώ απόλυτα. Οι εμπειρίες εμπλουτίζουν τη ζωή μας με τρόπους που τα υπάρχοντα δεν μπορούν ποτέ. Ακριβώς. Τα ταξίδια, η συνάντηση νέων ανθρώπων και η προσπάθεια νέων δραστηριοτήτων μπορούν να διαμορφώσουν αυτό που είμαστε. Ναι. Και η παραμονή σε ξενώνες μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα ενώ απολαμβάνετε αυτές τις εμπειρίες. Απολύτως. Οι ξενώνες παρέχουν συχνά ευκαιρίες για να συνδεθείτε με συνταξιδιώτες και να μοιραστείτε ιστορίες. Επιπλέον, μπορούν να βρίσκονται σε προνομιακές περιοχές, διευκολύνοντας την εξερεύνηση νέων τόπων. Νομίζω ότι η κοινωνική πτυχή των ξενώνων προσθέτει τόση αξία στην ταξιδιωτική εμπειρία. Οριστικά. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι όπου μπορούμε να μείνουμε σε ξενώνες και να γνωρίσουμε νέους φίλους στην πορεία. Είμαι ενθουσιασμένος. Η εξερεύνηση νέων προορισμών ενώ συνδέεστε με άλλους θα σας μείνει αξέχαστη. Μάθημα 12. Εξερευνώντας κοντινά μονοπάτια. Απολύτως. Υπάρχει ένα μονοπάτι κοντά που ήθελα να εξερευνήσω εδώ και αρκετό καιρό. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Η πεζοπορία μπορεί να είναι ένας τόσο αναζωογονητικός τρόπος για να συνδεθείτε με τη φύση και να ασκηθείτε. Ακριβώς. Λατρεύω την αίσθηση ότι περιτριγυρίζομαι από δέντρα και καθαρό αέρα. Είναι τόσο αναζωογονητικό. Ναι. Επιπλέον, είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να τραβήξετε μερικές όμορφες φωτογραφίες και να εκτιμήσετε το τοπίο. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε μια μέρα για να περπατήσουμε μαζί αυτό το μονοπάτι. Θα ήταν μια διασκεδαστική περιπέτεια. Θα μου άρεσε πολύ. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και ας φτιάξουμε μια μέρα από αυτό. Φοβερή ιδέα. Ένα πικνίκ στη Σύνοδο Κορυφής θα ήταν ο τέλειος τρόπος για να απολαύσουμε τις προσπάθειές μας. Απολύτως. Ανυπομονώ να δω τη θέα από την κορυφή. Θα αξίζει το περπάτημα. Ανυπομονώ. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε τον καιρό και να διαλέξουμε μια καλή μέρα. Μάθημα 13. Ταξίδι χωρίς άγχος. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ένα ταξίδι χωρίς άγχος είναι απαραίτητο για να απολαύσετε οποιοδήποτε ταξίδι σχεδιάζουμε. Απολύτως. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι όσο πιο ομαλό γίνεται προετοιμάζοντας εκ των προτέρων. Ναι. Ο προγραμματισμός των πάντων, από καταλύματα έως δραστηριότητες, θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε το άγχος της τελευταίας στιγμής. Ακριβώς. Θα πρέπει επίσης να δημιουργήσουμε ένα ευέλικτο δρομολόγιο, ώστε να μπορούμε να προσαρμοστούμε εάν αλλάξουν τα πράγματα. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Λίγη ευελιξία μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητες περιπέτειες που μπορεί να μην είχαμε σχεδιάσει. Οριστικά. Επιπλέον, μας επιτρέπει να χαλαρώνουμε και να απολαμβάνουμε τη στιγμή χωρίς να βιαζόμαστε. Νομίζω ότι πρέπει επίσης να δώσουμε προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας. Απολύτως. Τα διαλύματα και η απόλαυση του χρόνου διακοπής είναι εξίσου σημαντικά με τις περιηγήσεις στα αξιοθέατα. Ανυπομονώ να αρχίσω να σχεδιάζω αυτό το ταξίδι. Θα είναι μια περιπέτεια γεμάτη χαρά και χαλάρωση. Μάθημα 14. Η εξάσκηση κάνει τέλεια. Πιστεύω ότι η πρακτική κάνει τέλεια. Όσο περισσότερο δουλεύουμε πάνω στις δεξιότητές μας, τόσο καλύτεροι γινόμαστε. Απολύτως. Η συνεπής πρακτική είναι το κλειδί για να κατακτήσετε οτιδήποτε, είτε πρόκειται για χόμπι είτε για νέα δουλειά. Ναι.
Προσπαθώ να αναπτύξω τις μαγειρικές μου δεξιότητες και νιώθω ότι βελτιώνομαι με κάθε προσπάθεια. Αυτό είναι υπέροχο. Το μαγείρεμα είναι μια τόσο ικανοποιητική δεξιότητα και ο πειραματισμός στην κουζίνα μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστικός. Ακριβώς. Νομίζω ότι η δοκιμή νέων συνταγών είναι ένας φανταστικός τρόπος για να διατηρήσεις τα πράγματα ενδιαφέροντα. Οριστικά. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να ασκούμε τακτικά τα πάθη μας. Θα μου άρεσε πολύ. Μπορούμε να μοιραστούμε συμβουλές και να γιορτάσουμε την πρόοδό μας μαζί. Ναι. Θα είναι κίνητρο να έχουμε κάποιον να μας εμψυχώνει καθώς βελτιωνόμαστε. Ανυπομονώ για το ταξίδι ανάπτυξης μας. Ας το κάνουμε ευχάριστο και ικανοποιητικό. Μάθημα 15. Κατανόηση κοινωνικών θεμάτων. Είναι ανησυχητικό να πιστεύουμε ότι οι κατάδικοι ήταν τεχνικά υπό την ποινή του θανάτου. Υπήρχε μικρή ανησυχία για να τους κάνει άνετα εκείνη τη στιγμή. Ναι, είναι μια ανησυχητική πτυχή του συστήματος δικαιοσύνης και γύρει πολλά ηθικά ερωτήματα. Ακριβώς. Ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζουμε τα άτομα στο σύστημα αντανακλά την κοινωνία μας στο σύνολό της. Απολύτως. Είναι κρίσιμο να γίνουν συζητήσεις για την αποκατάσταση έναντι της τιμωρίας. Συμφωνώ. Η εστίαση στην αποκατάσταση θα μπορούσε να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα για όλους τους εμπλεκόμενους. Ναι. Είναι σημαντικό να εξετάσουμε πως οι ενέργειές μας μπορούν να επηρεάσουν τη ζωή των άλλων. Νομίζω ότι πρέπει να συνεχίσουμε να ευαισθητοποιούμε για αυτά τα ζητήματα και να υποστηρίζουμε την αλλαγή. Οριστικά. Μαζί, μπορούμε να συμβάλλουμε σε μια πιο συμπονετική και δίκαιη κοινωνία. Ανυπομονώ να το συζητήσω περαιτέρω και να εξερευνήσω τρόπους για να κάνω τη διαφορά. Μάθημα 16. Ρυθμίσεις συγκατοίκων. Χρειάζομαι τουλάχιστον 2 υπνοδωμάτια αφού θα έχω συγκάτοικο. Αυτό είναι λογικό να μοιράζεστε τον χώρο άνετα. Απολύτως. Το να έχετε αρκετό χώρο είναι απαραίτητο για τη διατήρηση ενός καλού περιβάλλοντος διαβίωσης. Επιπλέον, επιτρέπει κάποιο προσωπικό χώρο, κάτι που είναι σημαντικό όταν ζείτε με κάποιον άλλο. Ναι. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να έχουμε όρια και να σεβόμαστε ο ένας την ιδιωτική ζωή του άλλου. Ακριβώς. Ο διαχωρισμός του ενοικίου θα το κάνει πιο προσιτό και για τους δυο μας, κάτι που είναι μπόνους. Οριστικά. Είναι μια πρακτική προσέγγιση που ωφελεί όλους τους εμπλεκόμενους. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βρω ένα μέρος που να ταιριάζει τόσο στις ανάγκες όσο και στις προτιμήσεις μας. Και εγώ. Ας αρχίσουμε να εξετάζουμε επιλογές και να κάνουμε μια λίστα με αυτά που θέλουμε στο νέο μας σπίτι. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δω τι θα ανακαλύψουμε μαζί. Μάθημα 17. Επιλογές αγορών. Θα πρέπει να δοκιμάσετε να περιηγηθείτε στο διαδίκτυο επίσης. Πολλά καταστήματα έχουν μεγάλη γκάμα επιλογών. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Οι ηλεκτρονικές αγορές μπορεί να είναι τόσο βολικές, ειδικά όταν ψάχνετε για κάτι συγκεκριμένο. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε εύκολα να συγκρίνετε τιμές και στυλ χωρίς να περπατάτε από κατάστημα σε κατάστημα. Ναι. Μου αρέσει που μπορώ να διαβάζω κριτικές από άλλους πελάτες για να με βοηθήσουν να πάρω μια απόφαση. Οι κριτικές μπορούν πραγματικά να παρέχουν πληροφορίες για την ποιότητα των αντικειμένων, κάτι που είναι εξαιρετικά χρήσιμο. Στα σίγουρα. Βρήκατε πρόσφατα κάποια εξαιρετικά ηλεκτρονικά καταστήματα που θα προτείνατε? Ναι, ανακάλυψα μερικές μπουτίκ που προσφέρουν μοναδικά κομμάτια που δεν υπάρχουν σε κανονικά καταστήματα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό.
Είμαι πάντα σε επιφυλακή για μοναδικά αντικείμενα που κάνουν μια δήλωση. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να περιηγηθούμε μαζί. Θα μπορούσε να είναι διασκεδαστικό να μοιραστούμε τα ευρήματά μας. Μάθημα 18. Χρονισμός αεροδρομίου. Ναι, σκοπεύω να φτάσω στο αεροδρόμιο τουλάχιστον 2 ώρες πριν από τη πτήση μου. Είναι απαραίτητο να έχετε αρκετό χρόνο για το check-in. Αυτό ακούγεται σοφό. Το να φτάσετε νωρίς μπορεί πραγματικά να μειώσει το άγχος, ειδικά αν υπάρχουν μεγάλες ουρές. Ακριβώς. Προτιμώ να περιμένω στο αεροδρόμιο παρά να βιαστώ και να διακινδυνεύσω να χάσω την πτήση μου. Στα σίγουρα. Επιπλέον, μπορείτε να χαλαρώσετε, να πάρετε κάτι να φάτε ή να κάνετε κάποια ψώνια της τελευταίας στιγμής. Ναι. Μου αρέσει να εξερευνώ τα καταστήματα του αεροδρομίου. Μερικές φορές έχουν μοναδικά αναμνηστικά. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι ένας ωραίος τρόπος να ξεκινήσετε το ταξίδι με κάτι ιδιαίτερο. Και αν έχω επιπλέον χρόνο, μπορεί να βρω ένα άνετο μέρος για να διαβάσω ένα βιβλίο ή να παρακολουθήσω ανθρώπους. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τα αεροδρόμια μπορεί να είναι τόσο ενδιαφέροντα μέρη, γεμάτα με διαφορετικές ιστορίες. Απολύτως. Ας βεβαιωθούμε ότι και οι δύο προγραμματίζουμε εκ των προτέρων για το επόμενο ταξίδι μας για να αποφύγουμε το χάος της τελευταίας στιγμής. Μάθημα 19. Μαγειρικές εμπειρίες. Την τελευταία φορά που ήμουν στην Ισπανία, είχα αυθεντική ισπανική παέγια και ήταν μια αξέχαστη εμπειρία. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω πραγματική παέγια. Ακούω ότι είναι γεμάτο γεύση. Είναι πραγματικά. Ο συνδυασμός σαφράν, θαλασσινών και μπαχαρικών ήταν μια γευστική αίσθηση που δεν θα ξεχάσω. Μη. Λατρεύω το πώς το φαγητό μπορεί να σε μεταφέρει σε διαφορετικά μέρη και πολιτισμούς απλώς δοκιμάζοντας το. Ακριβώς. Κάθε μπουκιά λέει μια ιστορία για την περιοχή και τις γαστρονομικές παραδόσεις της. Συμφωνώ απόλυτα. Ποια άλλα πιάτα δοκιμάσατε όσο ήσουν εκεί? Μου άρεσε επίσης τάπας. Ήταν ιδανικά για κοινή χρήση και δοκιμή μιας ποικιλίας γεύσεων. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Η κοινή χρήση τέτοιων πιάτων κάνει το γεύμα πιο κοινωνικό και διασκεδαστικό. Ναι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε την κουλτούρα και να συνδεθείτε με άλλους για το φαγητό. Μάθημα 20. Ανησυχίες για την ασφάλεια. Έχω διαβάσει ότι τα ατυχήματα που αφορούν οδηγούς που κάνουν χρήση αλκοόλ ή ναρκωτικών έχουν γίνει μια σημαντική ανησυχία τον τελευταίο καιρό. Ναι, είναι ανησυχητικό πως αυτά τα ζητήματα μπορούν να οδηγήσουν σε σοβαρές συνέπειες στο δρόμο. Ακριβώς. Είναι σημαντικό για όλους να κατανοήσουν τους κινδύνους και να κάνουν υπεύθυνες επιλογές. Απολύτως. Η συνηγορία για ασφαλέστερες οδηγικές συνήθειες είναι απαραίτητη για την προστασία ζώων. Πρόσφατα, μερικοί άνθρωποι κατηγόρησαν τις υπηρεσίες κοινής χρήσης διαδρομής ότι συμβάλλουν στο πρόβλημα. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα οπτική. Υπογραμμίζει τη σημασία της λογοδοσίας σε όλες τις μορφές μεταφοράς. Ναι. Η διασφάλιση ότι τόσο οι οδηγοί όσο και οι επιβάτες δίνουν προτεραιότητα στην ασφάλεια πρέπει να αποτελεί κορυφαία προτεραιότητα. Οριστικά. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε τρόπους με τους οποίους μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε για αυτά τα ζητήματα στην κοινότητά μας. Θα μου άρεσε πολύ. Μαζί, μπορούμε να ενθαρρύνουμε ασφαλέστερες συνήθειες οδήγησης και να κάνουμε τη διαφορά. Μάθημα 21. Συμβουλές οδήγησης. Ξέρετε, όταν πρωτοξεκίνησα να οδηγώ, διαπίστωσα ότι η εξάσκηση σε έναν μεγάλο ανοιχτό χώρο ήταν απίστευτα χρήσιμη. Συμφωνώ απόλυτα, γιατί το να έχεις αυτή την ελευθερία να επιταχύνεις και να επιβραδύνεις χωρίς περισπασμούς βοηθά πραγματικά στην οικοδόμηση αυτοπεποίθησης.
Ακριβώς. Είναι σαν ένας κενός καμβάς όπου μπορείτε να πειραματιστείτε με τις δεξιότητές σας. Και το να μπορείς να προσαρμόζεις την ταχύτητά σου σταδιακά, διευκολύνει την κατανόηση της απόκρισης του αυτοκινήτου, δεν νομίζεις? Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να πάρετε μια αίσθηση για το όχημα, ειδικά όταν μαθαίνετε να φρενάρετε ομαλά. Σωστά, και μόλις νιώσετε άνετα, μπορείτε να αρχίσετε να εξασκείτε πιο προηγμένες τεχνικές. Όπως η συγχώνευση στην κυκλοφορία και η πλοήγηση στις στροφές με ακρίβεια, που είναι ζωτικής σημασίας για την ασφαλή οδήγηση. Οριστικά. Έχει να κάνει πρώτα με την οικοδόμηση αυτής της μυϊκής μνήμης σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Και μετά από αυτό, μπορείτε να αντιμετωπίσετε πιο πολυσύχνα στους δρόμους με περισσότερη αυτοπεποίθηση, γνωρίζοντας ότι έχετε αυτό το θεμελιώδες σύνολο δεξιοτήτων. Μάθημα 22. Φυτά εσωτερικού χώρου. Τον τελευταίο καιρό, σκέφτομαι να προσθέσω κάποια φυτά εσωτερικού χώρου στο σπίτι μου. Αυτό ακούγεται σαν μια φανταστική ιδέα. Έχετε κάποια συγκεκριμένα φυτά στο μυαλό σας? Έχω ακούσει ότι τα φυτά φυδιού είναι αρκετά χαμηλή συντήρησης και μπορούν να καθαρίσουν τον αέρα. Είναι όντως. Επιπλέον, φαίνονται υπέροχα σε κάθε δωμάτιο, προσθέτοντας μια πινελιά πράσινου. Ακριβώς. Σκέφτομαι επίσης τα potholes, καθώς ευδοκιμούν σε διάφορες συνθήκες φωτισμού. Αυτή είναι μια έξυπνη επιλογή, ειδικά για αρχάριους. Είναι αρκετά επίοικης αν ξεχάσετε να τα ποτίζετε περιστασιακά. Αληθείς. Και μου αρέσει πως μπορούν να κατεβαίνουν από τα ράφια ή να κρέμονται σε καλάθια. Οριστικά. Δημιουργεί μια τόσο όμορφη αισθητική στο χώρο. Πιστεύετε ότι είναι απαραίτητο να μάθετε για τη σωστή φροντίδα για κάθε φυτό? Μάθημα 23. Διασκέδαση γυμναστικής. Έχω σκεφτεί πως η ενασχόληση με διασκεδαστικές δραστηριότητες μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην οικοδόμηση δύναμης και αντοχής. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι τόσο σημαντικό να βρεις κάτι ευχάριστο, διαφορετικά, μοιάζει με αγκαρία. Δικαίωμα. Δοκίμασες ποτέ μάθημα χορού? Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γυμνάζεστε ενώ διασκεδάζετε. Ναι. Λατρεύω τον χορό. Αισθάνεται τόσο απελευθερωτικό και είναι μια εξαιρετική προπόνηση καρδίου. Επιπλέον, βοηθά στη βελτίωση του συντονισμού, κάτι που αποτελεί πρόσθετο πλεονέκτημα. Ακριβώς. Και είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε νέα άτομα ενώ παραμένετε ενεργοί. Άκουσα επίσης ότι η αναρρίχηση είναι μια φανταστική προπόνηση για όλο το σώμα. Σίγουρα είναι. Προκαλεί τόσο τη σωματική σας δύναμη όσο και τη πνευματική σας εστίαση. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Νομίζω ότι η ανάμειξη διαφορετικών δραστηριοτήτων μπορεί να κρατήσει τα πράγματα φρέσκα και ευχάριστα. Μάθημα 24. Τουριστικά αξιοθέατα. Σκοπεύετε να επισκεφθείτε κάποια τουριστικά αξιοθέατα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας? Οριστικά. Θέλω να δω τον πύργο του Άιφελ. Είναι ένα τόσο εμβληματικό ορόσημο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχετε σκεφτεί να ανεβείτε στο κατάστρωμα παρατήρησης? Ναι, έχω ακούσει ότι η θέα από την κορυφή κόβει την ανάσα, ειδικά το ηλιοβασίλεμα. Πρέπει να είναι απίστευτο να βλέπεις την πόλη να φωτίζεται καθώς πέφτει η νύχτα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Θα ήθελα να βγάλω φωτογραφίες από εκεί ψηλά. Και ενώ βρίσκεστε στο Παρίσι, θα πρέπει οπωσδήποτε να εξερευνήσετε και το Λούβρο. Απολύτως. Πάντα ήθελα να δω τη Μόνα Λίζα προσωπικά. Είναι συναρπαστικό να σκέφτεσαι όλη την ιστορία και την τέχνη που στεγάζεται σε αυτό το μουσείο. Μάθημα 25. Πολιτική ευθύνη.
Δεν πρέπει ποτέ να αφήσουμε το βάρος αυτού του συνδυασμού να θέσει σε κίνδυνο τις ελευθερίες ή τις δημοκρατικές μας διαδικασίες. Αυτό είναι ένα βαθύ σημείο. Είναι σημαντικό να παραμείνουμε σε επαγρύπνηση για τα δικαιώματά μας. Ναι, και πρέπει να συμμετέχουμε ενεργά στις κοινότητές μας για να προστατεύσουμε αυτές τις ελευθερίες. Απολύτως. Η συμμετοχή σε συζητήσεις και η ενημέρωση των πολιτών είναι ζωτικής σημασίας. Και η ενθάρρυνση άλλων να μιλήσουν μπορεί να δημιουργήσει μια κοινωνία πιο συνειδητοποιημένη. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την καλλιέργεια μιας κουλτούρας διαλόγου και κατανόησης. Πιστεύετε ότι τα social καλός ή media κακός, παίζουν ρόλο σε αυτό? Είναι ένα ισχυρό εργαλείο για τη διάδοση της ευαισθητοποίησης. Δικαίωμα. Αλλά είναι επίσης σημαντικό να επαληθεύουμε τις πληροφορίες που συναντάμε. Μάθημα 26. Επιλογές σταδιοδρομίας. Ανησυχώ για το τι θα σκεφτούν οι άνθρωποι για την επαγγελματική μου επιλογή. Αυτό είναι μια κοινή ανησυχία, αλλά είναι απαραίτητο να ακολουθείτε αυτό που πραγματικά σας αρέσει. Το ξέρω, αλλά μερικές φορές νιώθω πίεση από τις κοινωνικές προσδοκίες. Είναι εύκολο να νιώθεις έτσι, αλλά η ευτυχία σου πρέπει να είναι πρώτη. Ακριβώς. Έχω συνειδητοποιήσει ότι το να επιδιώκω το πάθος μου είναι πιο ικανοποιητικό από το να συμμορφώνομαι. Αυτή είναι μια γενναία απόφαση. Έχετε σκεφτεί πώς να επικοινωνήσετε την επιλογή σας σε άλλους? Ναι, νομίζω ότι θα επικεντρωθώ στο να μοιραστώ τον ενθουσιασμό μου για αυτό που κάνω. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Το πάθος μπορεί να είναι μεταδοτικό. Ελπίζω ότι δείχνοντας την αφοσίωσή μου, οι άλλοι θα καταλάβουν καλύτερα την επιλογή μου. Μάθημα 27. Υποδοχή ξενοδοχείου. Κανένα πρόβλημα. Έχουμε 24 ώρες ρεσεψιόν, ώστε να μπορείτε να κάνετε check-in ανά πάσα στιγμή. Αυτό είναι καθησυχαστικό. Τι ώρα περιμένετε να φτάσετε? Θα έπρεπε να είμαι εκεί γύρω στις 10 μετά μεσημβρίαν, αλλά μπορεί να διαφέρει λίγο. Είναι μια χαρά. Εκτιμώ την ευελιξία. Φυσικά. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι η διαμονή σας είναι όσο το δυνατόν πιο άνετη. Και έχετε κάποιες προτάσεις για δείπνο αργά το βράδυ κοντά? Ναι, υπάρχει ένα υπέροχο εστιατόριο λίγα μόλις τετράγωνα μακριά που είναι ανοιχτό όλη τη νύχτα. Τέλειος. Μου αρέσει να δοκιμάζω τοπικά σημεία, ειδικά μετά από ένα μακρύ ταξίδι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βουτήξετε στην τοπική κουλτούρα. Μάθημα 28. Γίνομαι σε φόρμα. Γεια, αισθάνομαι λίγο εκτός φόρμα στον τελευταίο καιρό. Καταλαβαίνω. Είναι σημαντικό να συνεχίσετε να κινείστε και να παραμένετε ενεργοί. Ακριβώς. Σκεφτόμουν να ξεκινήσω μια νέα ρουτίνα προπόνησης. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Έχετε σκεφτεί τι είδους άσκηση απολαμβάνετε? Παλιά μου άρεσε το τζόκινγκ, αλλά νομίζω ότι μπορεί να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό αυτή τη φορά. Τι θα λέγατε να συμμετάσχετε σε ένα μάθημα γυμναστικής? Μπορεί να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να παραμείνετε παρακινημένοι. Αυτό ακούγεται ελκυστικό. Θα ήταν ωραίο να συναντήσετε άλλους με παρόμοιους στόχους. Επιπλέον, η ενέργεια μιας ομάδας μπορεί πραγματικά να σας οθήσει να κάνετε το καλύτερο δυνατό. Νομίζω ότι θα εξετάσω μερικά τοπικά μαθήματα και θα δω τι ταιριάζει στο πρόγραμμά μου. Μάθημα 29. Δημιουργική φαντασία. Παρόλα αυτά, πολλοί χαρακτήρες και περιστατικά επινοήθηκαν στην ιστορία. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι συναρπαστικό πως οι συγγραφείς μπορούν να δημιουργήσουν ολόκληρους κόσμους από τη φαντασία τους.
Ναι, ακόμη και τα φανταστικά στοιχεία μπορούν να αντικατοπτρίζουν εμπειρίες και συναισθήματα από την πραγματική ζωή. Ακριβώς. Προσθέτει βάθος και σχετικότητα στην αφήγηση. Νομίζω ότι είναι απίστευτο πως μια ιστορία μπορεί να προκαλέσει αληθινά συναισθήματα, ακόμα και αν δεν είναι αληθινή. Είναι μια απόδειξη της δύναμης της αφήγησης και των επιπτώσεών της στη ζωή μας. Και μερικές φορές, οι φανταστικές ιστορίες μπορούν να μας διδάξουν πολύτιμα μαθήματα. Απολύτως. Μπορούν να μας εμπνεύσουν να σκεφτούμε διαφορετικά και να δούμε νέες προοπτικές. Αυτή είναι η ομορφιά της λογοτεχνίας. Μας συνδέει με εμπειρίες πέρα από τις δικές μας. Μάθημα 30. Ξεπερνώντας τις προκλήσεις. Όταν ο Σαμουήλ ήταν 11 ετών, ο πατέρας του πέθανε και άρχισε να εργάζεται για να συντηρήσει την οικογένειά του. Αυτή πρέπει να ήταν μια τόσο δύσκολη μετάβαση για αυτόν σε τόσο νεαρή ηλικία. Πραγματικά ήταν. Η ανάληψη ευθυνών ενηλίκων μπορεί να είναι συντριπτική για ένα παιδί. Ναι, αλλά μπορεί επίσης να ενισχύσει την ανθεκτικότητα και μια ισχυρή εργασιακή ηθική. Ακριβώς. Είναι εντυπωσιακό πως οι προκλήσεις μπορούν να διαμορφώσουν το χαρακτήρα ενός ατόμου. Και αυτή η εμπειρία πιθανότατα του δίδαξε πολύτιμες δεξιότητες ζωής από νωρίς. Δικαίωμα. Είναι εκπληκτικό πως οι αντιξοότητες μπορούν να οδηγήσουν σε ανάπτυξη και αποφασιστικότητα. Αναρωτιέμαι πως οι πρώτες του εμπειρίες επηρέασαν τις μελλοντικές του αποφάσεις. Είναι πιθανό ότι του έδωσαν μια μοναδική οπτική για τις προκλήσεις της ζωής.